Έλεγχος, τέλος. Ουσιαστικά δεν θα μιλήσουμε για τον έλεγχο, θα μιλήσουμε για την ελεγκτικότητα, που είναι η ανθρώπινη επιθυμία να έχουμε έλεγχο πάνω στη ζωή μας. Καλή επιθυμία, καλές οι προθέσεις, αλλά πόσο έλεγχο μπορούμε να έχουμε στη ζωή μας, και γι' αυτό ακριβώς θα μιλήσουμε σε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να το δεις, να μου πεις και με τα σχόλια τη γνώμη σου. Γι' αυτό είναι ανοιχτά τα σχόλια, για να έχουμε αυτή τη διάδραση. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσιούλης, ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια στο πεδίο, και βρίσκομαι μαζί σας εδώ σε αυτό το κανάλι για να πιάσουμε μαζί, να δούμε μαζί, να σκεφτούμε μαζί και να δούμε και τι θα κάνουμε μαζί για όλα αυτά που μας απασχολούν. Πάμε τώρα στον έλεγχο, ή αλλιώς στην ελεγκτικότητα, ή αλλιώς στον υπερβολικό έλεγχο και στην υπερβολική ελεγκτικότητα. Γιατί όσο να πει κανείς, κάποιον έλεγχο το θέλουμε στη ζωή μας, δεν μπορούν να είναι ανεξέλεγκτα τα πεδία στη ζωή μας, δεν μπορούμε να νιώθουμε ότι αρμενίζουμε χωρίς τιμόνι στη ζωή. Θέλουμε κάπως να νιώθουμε ότι κάπου πηγαίνουμε, κάπου όλο αυτό κάπου έχει μια στόχευση, κάτι έχει νόημα για μας. Οπότε λίγο έλεγχο το θέλουμε, αλλά από ποιο σημείο και μετά μπορούμε να πούμε ότι ο έλεγχος αρχίζει και μας πνίγει, ή αυτή η απέτηση ελέγχου, η ελεγκτικότητα, αρχίζει και γίνεται μια δυσφορική εμπειρία για τον καθένα μας. Θα χρησιμοποιήσω ένα παράδειγμα που νομίζω ότι με τα παραδείγματα έτσι γίνεται και πιο ξεκάθαρο, πιο σχηματικό, και το τι μπορούμε να κάνουμε και το που βρισκόμαστε μέσα στη ζωή. Είναι παραδείγματα που ούτως ή άλλως αφορούν τους περισσότερους από εμάς, έτσι για να καταλάβουμε λίγο περισσότερο πού βρισκόμαστε και τι μπορούμε να κάνουμε. Και ουσιαστικά τι κάνουμε, χρησιμοποιούμε παραδείγματα από αυτά που ούτως ή άλλως συμβαίνουν στη ζωή μας για να καταλάβουμε αυτά που επίσης συμβαίνουν στη ζωή μας, αλλά δεν τα έχουμε πολύ συνειδητοποιήσει. Ας χρησιμοποιήσουμε τώρα ένα σχηματικό παράδειγμα. Είπαμε, το παράδειγμα στο συγκεκριμένο βίντεο θα είναι ενός ανθρώπου ο οποίος βρίσκεται μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Το έχουμε ξαναχρησιμοποιήσει αυτό το παράδειγμα, είναι γνωστό. Είναι η θέση του ανθρώπου, του οδηγού κατά προτίμηση, μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Οι περισσότεροι από εμάς θα έχουμε βρεθεί σε αυτή τη θέση, να οδηγήσουμε ένα αυτοκίνητο, να πάμε κάπου, να κάνουμε μια δουλειά. Και αυτή, αν θέλεις, είναι και μια εικόνα που, αν μη τι άλλο, και κάποιος που δεν έχει οδηγήσει την έχει υπόψη του για κάποιον άλλον δίπλα του, ο οποίος οδηγάει ένα αυτοκίνητο. Έχουμε λοιπόν ένα αυτοκίνητο, έναν άνθρωπο που θέλει να οδηγήσει αυτό το αυτοκίνητο, και αυτό, αν θέλεις, είναι κατά αντιστοιχεία, κατά παραλληλισμό με τη θέση μας μέσα στη ζωή. Είμαστε κι εμείς κάπου μέσα στη ζωή μας. Καταλαμβάνουμε μια θέση. Θέλουμε τώρα μέσα σε αυτό το αυτοκίνητο, κατά προτίμηση, να έχουμε τη θέση του οδηγού. Τι σημαίνει αυτό? Να μην οδηγάει κάποιος άλλος για μας. Να μην είμαστε συνοδηγοί στο αυτοκίνητο, στη ζωή μας. Να έχουμε εμείς υπόψη μας προς τα που πηγαίνουμε, τι χρήση κάνουμε του δυναμικού μας, των ευκαιριών που έχουμε, γιατί κάπου θέλουμε να πάμε. Όπως θα πηγαίναμε κάπου και θέλουμε να πάμε κάπου οδηγώντας ένα αυτοκίνητο. Θέλουμε όλο αυτό να έχει κάποιο νόημα για μας. Και αντιλαμβάνεσαι ότι αυτός που έχει το περισσότερο έλεγχο σε μια τέτοια διαδικασία είναι ο οδηγός. Αυτός που βρίσκεται στη θέση του οδηγού μέσα σε αυτό το αυτοκίνητο. Σκεφτείτε τώρα, το αυτοκίνητο τι είναι η ζωή μας. Η θέση του οδηγού είναι μια θέση ευθύνης μέσα στη ζωή μας, και αυτή τη θέση ευθύνης θέλουμε να έχουμε εμείς στη ζωή μας. Προφανώς μέσα στο αυτοκίνητο δεν είναι ανάγκη να είμαστε πάντα μόνοι μας. Μπορεί να καλέσουμε και άλλους ανθρώπους, να τους έχουμε συνοδηγούς στη ζωή μας, συνοδηγούς σε αυτό το αυτοκίνητο. Και αυτό τι θέλει να πει? Ότι μπορεί να κάνουμε παρέες, μπορεί να έχουμε σχέσεις, μπορεί να έχουμε διάφορα πεδία, διάφορους ρόλους δώσει σε ανθρώπους, αλλά κανένας από αυτούς τους ανθρώπους δεν θα θέλαμε να είναι αυτός ο οδηγός στη ζωή μας. Θέλουμε εμείς να κρατήσουμε αυτό το τιμόνι, γιατί εμείς κάπως θέλουμε να αξιοποιήσουμε αυτή την ευκαιρία, αυτό το δώρο που έχουμε, αυτό το χρόνο μας, τη ζωή μας. Θέλουμε εμείς να κατευθύνουμε τον εαυτό μας στη ζωή, και όχι άλλοι άνθρωποι ή οποιοδήποτε άλλος, οποιαδήποτε παράμετρος, στόχος, οτιδήποτε άλλο να κυβερνάει αυτό το όχημα για μας, στη θέση μας δηλαδή. Οπότε μπορεί να υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι μέσα, αλλά δεν θέλουμε να είναι στην κεντρική θέση, στη θέση ευθύνης. Θέλουμε εμείς να κρατάμε να έχουμε κάποιον έλεγχο, όσο μπορούμε να έχουμε, όσο έλεγχο μπορεί να έχει ένας οδηγός στο αυτοκίνητο. Πάμε λίγο στις παραμέτρους τώρα αυτής της οδήγησης. Έχουμε έναν οδηγό και ένα αυτοκίνητο. Τι θέλει να κάνει συνήθως ένας οδηγός? Με ασφάλεια κάπου να φτάσει, να κάνει τη δουλειά του. Γι' αυτό βρίσκεται σε αυτή τη θέση, γι' αυτό οδηγά το αυτοκίνητο, θέλει να το αξιοποιήσει, είναι μια ευκαιρία για αυτόν να το διαχειριστεί και κάπου να φτάσει, κάτι να πετύχει. Μπορεί να θέλει να διασκεδάσει, μπορεί να θέλει να κάνει κάποια δουλειά, μπορεί να θέλει να κάνει πολλές δουλειές, μπορεί να θέλει και πολύ να διασκεδάσει. Ο καθένας θα διαχειριστεί αυτή τη θέση του οδηγού στη ζωή του προς την κατεύθυνση που έχει νόημα για αυτόν.
Ποια είναι τα δεδομένα τώρα και πώς μπορούμε να καταλάβουμε και γιατί χρησιμοποιούμε και αυτό το παράδειγμα για να το φέρουμε για να εννοήσουμε λίγο, να το αντιστοιχίσουμε με τη θέση μας μες στη ζωή. Ένας οδηγός που οδηγάει ένα αυτοκίνητο δεν μπορεί να είναι 100% σίγουρος ότι δεν θα έχει κάποιο ατύχημα, ότι ο δρόμος δεν θα έχει κάποια λακκούβα, ότι κάποιος όλος οδηγός δεν θα του κάνει κάποια ζημιά, ότι ο ίδιος θα καταφέρει και το αυτοκίνητο αυτό θα καταφέρει οπωσδήποτε να φτάσει εκεί πέρα που ο ίδιος θέλει, με τους τρόπους, με τους χρόνους που μπορεί να έχει υπόψη του. Αντιλαμβάνεσαι ότι όλα αυτά μπορεί να είναι κάποιες απαιτήσεις, κάποιες υπερβολικές δικές μας απαιτήσεις ενώπιον μιας ζωής που όλα είναι δυναμικά. Και η θέση μας και το τι μπορούμε να κάνουμε και οι ικανότητές μας και οι στόχοι μας και αυτό που είμαστε είναι δυναμικό. Όλα εξελίσσονται. Εμείς μπορεί να έχουμε κάποιες στατικές θέσεις και απόψεις για το πού να φτάσουμε στη ζωή, για το πώς να φτάσουμε, για το τι μας κάνει, για το πώς μπορούμε να έχουμε εμείς υπό την ευθύνη μας και υπό την επίβλεψή μας μια διαδικασία προκειμένου κάπου να φτάσουμε, κάπως να γίνει η ζωή μας. Εμείς αυτό μπορούμε να το σχηματίσουμε στο μυαλό. Πόσο μπορούμε μετά να το διεκδικήσουμε και για να το πούμε και πιο σωστά, πόσο μπορούμε να το απαιτούμε. Και γιατί λέω τη λέξη απέτηση, γιατί έχουμε πει και σε προηγούμενα βίντεο, και αν θέλεις μπορείς να ρίξεις μια ματιά, ότι αυτή η μαγική λέξη, η πολύ δυναμική, πολύ έντονη λέξη απέτηση, δημιουργεί σχεδόν πάντα άγχος. Γιατί θεωρητικά φτάνουμε στο στόχο, στο μυαλό μας, ψυχολογικά έχουμε σχεδόν φτάσει στο στόχο και μετά είναι σαν να γυρνάμε πίσω το κεφάλι, στον εαυτό μας το ρεαλιστικό, αυτόν τον άνθρωπο μες στη ζωή μας, και να του ζητάμε απαιτώντας να τρέξει, να διανύσει τη διαδρομή, να φτάσει εκεί πέρα που έχουμε φτάσει εμείς με το μυαλό, με το στόχο μας, στο αποτέλεσμα. Αυτό αντιλαμβάνεσαι, μερικές φορές γίνεται, πολλές άλλες φορές είναι ανέφικτο. Εμείς όμως μπορεί να ζητάμε να έχουμε και τον έλεγχο στη διαδικασία και τον έλεγχο ως προς το αποτέλεσμα και ως προς τις παραμέτρους του αποτελέσματος, δηλαδή το πότε θα έρθει, το πώς θα είναι, το πώς θα το καταλάβω, το πόσο πολύ θα μου αρέσει, θα μου κάνει. Αυτά όλα μπορούν να δυσκολέψουν πάρα πολύ τη θέση μας μες στη ζωή και ας έχουμε υπόψη μας ότι είναι μια δυναμική η θέση μας μες στη ζωή. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα στη θέση τους, δεν μπορούμε όλα να υποκύπτουν στη θέλησή μας, μπορούμε να προσπαθήσουμε, αλλά δεν μπορούμε ούτε να απαιτούμε ιδιαίτερα πολύ έλεγχο μες στη ζωή. Είναι ακριβώς αυτή η σχετική θέση ενός οδηγού μέσα σε ένα όχημα. Αποφεύγουμε τις λακκούβες, αποφεύγουμε περίεργους άλλους οδηγούς, προσπαθούμε να αποφύγουμε τα ατυχήματα. Έχουμε υπόψη μας ότι συνήθως αυτό το αυτοκίνητο θα λειτουργήσει και θα μας πάει εκεί πέρα που θέλουμε, αλλά μερικές φορές προκύπτουν και λόγοι που αυτό το αυτοκίνητο δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτό που εμείς έχουμε υπόψη μας να κάνουμε με αυτό. Χρειάζεται όπως και ένα αυτοκίνητο να το περιποιούμαστε, να το προσέχουμε. Χρειάζεται να προσέχουμε τον εαυτό μας μες στη ζωή. Δεν είναι κάποιο είδος μηχανήματος και ρομπότ ο εαυτός μας, δεν είναι κάποια συσκευή, είναι ένα δυναμικό που χρειάζεται και την περιποίησή του και τη φροντίδα του και το σέρβις του, όπως θα λέγαμε και με το αυτοκίνητο. Χρειάζεται και χρόνο να ξεκουραστεί, δεν μπορούμε συνέχεια να είμαστε παραγωγικοί, δεν μπορούμε συνέχεια να τρέχουμε. Οπότε λέμε για μια δυναμική θέση μες στη ζωή μας, που οι παράμετροι και το οτιδήποτε γύρω μας χρειάζεται να το λάβουμε υπόψη μας, απλά ίσως δεν μπορούμε να το ελέγξουμε. Ίσως όχι τόσο πολύ όσο θα θέλαμε ή όσο είμαστε μαθημένοι. Ξέρεις, αυτός ο έλεγχος μπορεί να έρχεται από πολύ πρώιμα στάδια ζωής, που αρχίζει γενομένη σχεδόν και από το σχολείο, που μας δίνανε κάποιον έλεγχο, για να μας δώσουν μια πληροφόρηση για το πώς η επίδοσή μας εξελίχθηκε μέσα σε μια περίοδο χρόνου κατά τη φοιτησή μας σε κάποιο στάδιο εκπαίδευσης. Τέτοιον έλεγχο δεν μπορούμε να έχουμε στη ζωή, δεν μπορούμε να έχουμε ανώτερο έλεγχο σε οποιοδήποτε πεδίο και όσο πιο πολύ οριμάσει αυτό μέσα μας, τόσο λιγότερο θα κουραζόμαστε μες στη ζωή και τόσο περισσότερο ανάλαφροι θα είμαστε διεκδικώντας το οτιδήποτε. Και τώρα λέγοντας το συγκεκριμένο παράδειγμα με το αυτοκίνητο, ας έχουμε υπόψη μας και μία άλλη παράμετρο, πάλι βασισμένη στο ίδιο παράδειγμα. Αυτό το αυτοκίνητο, αν αντιστοιχίσουμε το αυτοκίνητο με τη ζωή μας και τον εαυτό μας με τη θέση του οδηγού μέσα σε αυτό το αυτοκίνητο χρειαζόμαστε να μην έχει υπερβολικά φουσκωμένα λάστιχα ή λάστιχα τα οποία δεν έχουν επαρκή αέρα μέσα, επαρκή πίεση αέρα. Το οποίο τι σημαίνει? Και γιατί το αναφέρουμε? Έχουμε αναφέρει σε ένα προηγούμενο βίντεο για το θέμα του εγωισμού στη ζωή. Τι θα πει εγωισμός και ποια είναι αυτή η αίσθηση που έχουμε εμείς για τον εαυτό μας μέσα στη ζωή μας. Στην περίπτωση που έχουμε αυτή την φουσκωμένη, την έντονη αίσθηση για το ποιοι εμείς είμαστε, διεκδικώντας οτιδήποτε μέσα στη ζωή μας, θα το αντιστοιχούσουμε με το παράδειγμα με ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει υπερβολικά φουσκωμένα λάστιχα.
αντιλαμβάνεσαι ότι οτιδήποτε μπορεί να προκύψει και αυτό το υπερβολικά φουσκωμένο λάστιχο ανά πάσα στιγμή να εκραγεί. Ουσιαστικά να σταματήσει να μπορεί να μας εξυπηρετεί. Άρα τελικά δεν θα μπορέσουμε να φτάσουμε εκεί που θέλουμε στη ζωή μας. Όπως και ένα λάστιχο το οποίο είναι ανεπαρκώς φουσκωμένο, όπως κατά αντιστοιχεία με αυτό που λέμε μια αίσθηση για τον εαυτό μας που είναι ανεπαρκής, επίσης δεν μπορεί να μας πάει πάρα πολύ μακριά, γιατί επίσης ένα αυτοκίνητο αντίστοιχα με κάποια λάστιχα τα οποία δεν είναι επαρκώς, δεν έχουν τον επαρκή αέρα, δεν μπορεί να διανύσει μεγάλη απόσταση, θα φθαρούν πολύ πιο σύντομα. Τελικά δεν θα καταφέρουμε αυτό που μπορεί να διεκδικούμε στη ζωή μας. Άρα, χρησιμοποιώντας ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, τι προσπαθήσαμε να προσεγγίσουμε σήμερα. Η θέση μας μέσα στη ζωή είναι μια θέση δυναμική. Ο εαυτός μας είναι ένα δυναμικό, ρευστά είναι το οτιδήποτε γύρω μας. Δεν είμαστε σε θέση, ή αν αυτό, ξέρεις, κάποιος μπορεί να προβληματιστεί και με τον εαυτό του. Μπορεί να δοκιμάσουμε να ζητήσουμε υπερβολικό έλεγχο στη ζωή μας, αλλά η ίδια η ζωή μας δείχνει ότι τελικά δεν μπορούμε να έχουμε αυτό τον απόλυτο 100% έλεγχο με όποιες εγγυήσεις ως προς την ασφάλεια ή τα αποτελέσματα μπορεί να ζητάμε. Κυρίως παιδευόμαστε και ας το έχουμε αυτό υπόψη μας, γιατί το τελευταίο που θέλουμε να κάνουμε είναι να παιδευόμαστε στη ζωή. Η ζωή είναι μια ευκαιρία να την αξιοποιήσουμε, να βρούμε τη θέση μας, την όποια βολική θέση, την όποια ικανοποιητική, να περάσουμε όμορφα, να βρούμε και αν θες και κάποιο νόημα στην ύπαρξή μας. Αυτό πάλι προσωπική ανάγκη κάποιων ανθρώπων είναι. Κατά τα άλλα, δεν είναι μια ευκαιρία ούτε να ταλαιπωρούμαστε, ούτε να παιδευόμαστε, ούτε να το κάνουμε δύσκολο για μας να κάνουμε βήματα στη ζωή. Κάποιες σκέψεις ήταν αυτές. Αν θέλεις, μπορείς να συμπληρώσεις κάποιο σχόλιο κάτω από το βίντεο, την τοποθέτησή σου και για τον έλεγχο και για την ελεκτικότητα και για τη ζημιά που μπορεί να κάνει. Μπορεί κάποιοι να τοποθετηθούν ότι είναι και πολύ ωφέλιμος ο έλεγχος. Ας πιάσουμε συζήτηση, εξάλλου γι' αυτό γίνονται αυτά τα βίντεο, για να υπάρχει αυτή η διάδραση, αυτή η ανταλλαγή απόψεων, να εμπλουτιστούν οι θέσεις όλων μας. Μπορείς να γραφτείς και στο κανάλι και να μένεις ενημερωμένος για όποια επόμενα βίντεο με αυτό το καμπανάκι ειδοποιήσεων, το οποίο χρειάζεται να το επιλέξεις εφόσον θέλεις να μένεις ενημερωμένος. Μπορείς να δείξεις πόσο πολύ σου άρεσε αυτό το βίντεο με αυτή την επιλογή του να κάνεις το like στο βίντεο και εμείς είμαστε σε επικοινωνία. Γεια σας!